Παιδιά, ετοιμαστήκαμε, μόλις έχει βγει ο ήλιος και είμαστε έτοιμοι για τη βουτιά μας. Πάμε να δούμε τι ψάρια θα βγάλουμε εδώ πέρα στη Σαμοθράκη. Το οποίο που τώρα ξημερώνει είναι απλά τέλειο. Είναι η καλύτερη ώρα για ψαροντούφικο, παιδιά. Πρέπει να βγάλω και αυτή την αποστολή. Είπα στην αρχή ότι πρέπει να βγάλω τουλάχιστον 2 ψάρια. Φύγαμε για τη βουτιά μας, παιδιά. Το πρώτο ψαράκι, παιδιά, πιάστηκε μια μουρμούρα. Κοιτάξτε τον ήλιο πως βγαίνει. Παιδιά, ετοιμάζομαι να βγω. Η βέργα έχει στραβώσει εντελώς και βλέπω ένα κέφαλο τέρας. Οπλίζω και το παίρνω. Πάμε έξω. Εδώ κοιτάξτε, παιδιά. Τέρας. Πάμε έξω. Ήρθε και ο Πνεύ. Ξύπνησε να με δει. Νάτος. Και έπαθε πλάκα τώρα. Σου λέει, κάτω δεν αστείευεται. Πνεύ, τι νούμερο είπες φοράς? 45. Για να καταλάβετε λίγο πόσο είναι αυτό το ψάρι. Μεγάλο. Εντάξει, όχι απλά αυτή την αποστολή, αυτή την αποστολή την τερμάτισα. Όχι απλά την έκανα, την τερμάτισα. Μόνο με αυτό εδώ ήταν για 5 ψάρια. Πάμε να κάνουμε τώρα ένα μπανάκι τακα-τακα. Να αλλάξουμε και να πάμε να πιούμε μια ελληνικούμπα και να φάμε μια μπουγάτσα. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Παιδιά, για να καταλάβετε λίγο το μέγεθος, κοιτάξτε τα άλλα, το μπαρμπούνι ας πούμε, και τα βατραχοπέδιλα, και κοιτάξτε πως είναι το ψάρι. Πιάνει τα 2 βατραχοπέδιλα και τα βατραχοπέδιλα είναι πολύ μεγάλα αυτά. Παιδιά, μόλις άλλαξα, σε λίγο πάω πάνω. Έχω βάλει τα ψαράκια μου μέσα, τώρα συμμαζεύω όλα τα πράγματα. Έπιασα το μεγαλύτερο ψάρι που έχω πιάσει ποτέ μου και θέλω να δω πού θα βάλω το ψάρι, γιατί δεν έχω προφανώς κατάψυξη μαζί μου. Θα πω εδώ τον ιδιοκτήτη του κάμπινγκ αν μπορώ να το αφήσω εκεί και αύριο φεύγοντας να τα πάρουμε. Έχει ξημερώσει για τα καλά, η ώρα είναι 7:30. Καλά, μην νομίζετε ότι έκατσα πολλή ώρα μέσα στη θάλασσα. Δεν έκατσα πολλή ώρα, έκατσα περίπου 1 ώρα και κάνα τέταρτο. Και στην αρχή με το που βούτυξα που ξημέρωνε δεν είχε τόσο ψάρια. Μετά όταν λίγο βγήκε ο ήλιος είχε πολλά ψάρια. Οπότε λέω, γιατί να κάτσω, λέω. Φτάνει, αφού βάρεσε 7-8 ψάρια. Είχε στραβώσει και η βέργα εντελώς. Και λέω, εντάξει, πάω έξω. Και την ώρα που βγαίνω δεν είχα καν οπλίσει, ας πούμε. Τη βέργα δεν την είχα πάνω. Και εκείνη τη στιγμή που βγαίνω βλέπω αυτό το κεφάλι το τέρας. Κατευθείαν, παιδιά, βάζω τη βέργα, οπλίζω. Λέω με στραβιά βέργα ό,τι γίνει. Το κοτεύω και το παίρνω. Μόλις έμαθα ότι έχει καταψύκτη, οπότε μπορούμε να αφήσουμε τα πράγματά μας. Αφήνει όλος ο κόσμος εκεί τα πράγματά του μέσα στο καταψύκτη, είναι για όλους. Και πήγα, άφησα και εγώ τα ψάρια.
Παιδιά, μόλις κάναμε τον μπανάκι μας, έχουν πιάσει τις ψαρούκλες μας. Πάμε να φάμε μπουγάτσα, να πιούμε καφέ και να πάμε στις βάθρες, στις παγωμένες. Όλοι έχουν κοιμηθεί εκτός από μένα προφανώς. Ο Άκης ροχάλιζε όλο το βράδυ. Δεν ξανακοιμόμαστε δίπλα-δίπλα στη σκηνή. Εγώ σηκώθηκα από τις 5. Καλημέρα, πνεύμα μου. Καλημέρα. Έτσι. Πάμε να φάμε μια μπουγάτσα, παιδιά. Ήρθαμε εδώ στα θέρμα και μετά πάμε να πιούμε το καφεδάκι μας. Φουλ τζιτζίκι, φουλ δροσιά εδώ πρωί-πρωί. Είναι 8 η ώρα, παιδιά. Έχω βγάλει ήδη τα ψαράκια μου, έχω βγάλει ρεκόρ κεφάλι. Και τώρα θα πιούμε το καφεδάκι μας και την μπουγάτσα μας. Αφού παίρνουν μπουγάτσα από εδώ. Η μπουγάτσα είναι λίγο πιο κάτω. Και αφού προμηθευτήκαμε 17 κιλά μπουγάτσα, τίποτα ρε, τον είπαμε να βάλει ό,τι είχε μέσα εκεί πέρα. Πάμε λίγο να πάρουμε δυνάμεις, να πιούμε και καφέ, γιατί σήμερα πάλι θα είναι δύσκολη ημέρα. Για εμάς που δεν κοιμηθήκαμε, γιατί κάποιοι ροχάλιζαν και κάποιοι κοιμήθηκαν. Δεν ξέρω τώρα ποιος. Κορίτσια μας έχουν παραγγείλει ήδη το καφέ, ρε παιδιά. Τι κοριτσάρες έχουμε εμείς. Μέτριος, σκέτος. Ναι, αλλά και εμείς εξηγηθήκαμε 17 κιλά μπουγάτσα, έτσι. Είναι κάτι είδα, αλλά περπατούσατε τόσο αργά και πεινούσα και με βασανίζατε. Εδώ είσαι, πνεύμα. Αυτό είναι τώρα, παιδιά. Εδώ. Καφεδάκι. Δροσιά. Εδώ έχει κάτω τι, τρέχει νερό. Πάρτε δύναμη, γιατί έχουμε περπάτημα τώρα. 40 λεπτά περπάτημα στις βάθρες. Πνεύμα. Πρέπει να πάρεις δύναμη. 40 λεπτά περπάτημα, Δεν θα βλέπω και πολύ ζεστούς. Θα βλέπω μόνο αραλίκι τώρα, έτσι. Έχετε τώρα η δουλειά. Θα βρω και εγώ αυτό το στυλ. Ακόμα δεν πιστεύω, παιδιά, τι ψαρούκλα έβγαλα. Πραγματικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενος από αυτό το ταξίδι. Τέτοιο ψάρι δεν έχω βγάλει ποτέ. Ξύπνησα απλά το πρωί, έβαλα τη στολή μου, περπάτησα 5 μέτρα και βούτυξα στη θάλασσα. Ακραίο. Το ξανά έκανα με 1000. Το κάμπινγκ ήταν το βράδυ πάρα πολύ άνετο, κομπλέ όλα. Μόνο αν δεν ροχάλιζε ο Άκης θα ήταν ακόμα καλύτερα. Αλλά πολύ καθαρό το κάμπινγκ. Καθαρίζουν κάθε μέρα και μέσα στις τουαλέτες, τα τέτοια. Όλα είναι τέλεια. Έχουμε και καταψύκτη. Νιώθεις ότι δεν είσαι σε κάμπινγκ, νομίζεις ότι είσαι σε σπίτι. Top. Συμφωνείτε? Εγώ νόμιζα θα ζοριστώ, αλλά Δεν ζωρεί. ναι. Πολύ καλά ήταν. Φύγαμε για τις βάθρες. Είστε έτοιμοι? Πώς του. Λίγο πονάει το κεφάλι μου, δεν ξέρω από τη θάλασσα, από την πίεση, όλα αυτά πονάνε λίγο, αλλά είμαι λεοντάρης. Πάμε να δούμε τη βάθρα του Φωνιά. Και από ό,τι μάθαμε έχει λίγο περπάτημα, αλλά δεν πειράζει. Μασάει κάτι καταραμά. Μασάει. Μασάει. Και ναι, πήραμε το δρόμο τώρα για τις βάθρες του Φωνιά. Πάμε να τις δούμε από κοντά. Δεν είναι να πηγαίνεις άιντε λες και πας για καφέ. Έχει γκρεμούς, θέλει λίγο προσοχή, κοιτάξτε εδώ. Από εδώ και κάτω, καληνύχτα Ελλάδα. Ο δρόμος μάλλον ήταν για κατσίκια εδώ πέρα, αλλά το έχουν φτιάξει, είναι κομπλέ. Καταφέραμε, περάσαμε το εμπόδιο εδώ που μας βάλανε. Έχουμε βάλει το στόχο και θα τον κάνουμε, έτσι. Δεν γίνεται, δεν πάμε τώρα και να βουτήξουμε από τα 10 μέτρα. Όποιος πάρει την απόφαση να έρθει στη βάθρα του Φωνιά, πρέπει σίγουρα να φοράει παπούτσια, οπωσδήποτε, γιατί γλιστράνει βράχη. Δεύτερον, να πάρει πολλά νερά. Και τρίτον, να ξέρει ότι θα περπατήσει γύρω στα 35, 30, 40 λεπτά. Αναλόγως πώς το πάει. Γιατί εντάξει, ο δρόμος δεν είναι εύκολος, βλέπετε. Είναι κάπως έτσι. Απλά εγώ, επειδή το πάω λίγο γρήγορα τώρα, θα κάτσουμε λίγο να περιμένουμε τους υπόλοιπους. Πού είναι το χέρι σου, Γιώργο? Άμερα. Φύγαμε! Εγώ είμαι το άλογο τώρα και ο Γιώργος είναι αυτός που οδηγάει το άλογο. Πήγαμε στο ποτάμι Ναι. και είχε πέτες και με κράτησε η Κατελίνα και... Ο Τζόρτς άλλαξε μουλάρι, πήγε σε λίγο πιο ψηλό, γιατί εγώ λίγο κουράστηκα ο σβέρκος μου.
πονάει και το κεφάλι μου. Όλα μαζί με έχουν πιάσει. Το team θέλει μια στάση για νεράκι, οπότε δεν θα τους χαλάσουμε χατήρι. Θα κάτσουμε εδώ στη σκιά να πιούμε λίγο νερό, να πάρουμε 2-3 ανάσες και συνεχίζουμε. Ωραία. Είπες εγώ. Παιδιά, όμως το μέρος είναι πανέμορφο. Είναι σαν να είσαι στο παράδεισο. Παιδιά, η τελευταία αποστολή κοντεύει να ολοκληρωθεί και αυτή. Με το που φτάσω στις βάθρες θα βουτήξω στα παγωμένα νερά από τα 10 μέτρα είπα. Αλλά ας δούμε λίγο πως είναι εκεί τα μέτρα. Εδώ έχει ένα δέντρο, πρέπει να σκύψουμε λίγο. Γιώργο, σκύψε να μην βαρέσει το δέντρο εδώ πέρα. Σκύψε, σκύψε. Φτάσαμε παιδιά στη βάθρα του Φωνιά. Πάμε να τη δούμε και να βουτήξουμε. Και άμα είσαι τολμηρός και μάγκας μπορείς να ανέβεις και στην επόμενη. Τώρα η μία είναι εδώ που θα πάμε τώρα. Αν θες να πας στην επόμενη, ανεβαίνεις από εκεί όπως πάνε τα παιδιά. Και μετά πας πίσω και κάπου εκεί είναι η δεύτερη βάθρα. Αλλά εμείς δεν θα πάμε εκεί προφανώς. Γιατί έχουμε κορίτσια, έχουμε μωρό, δεν μπορούμε να πάμε εκεί πέρα. Αν ήμουν εγώ με τον Πνεύ, θα τον έπαιρνα στους ώμους και θα τον πήγαινα. Μάη, θα το δεις, θα πάρεις στρόκ, έχει καταράκτη από εκεί. Έχει καταράκτη από εκεί. Πάμε! Ωραία φίλε, τι είναι αυτό! Σιγά σιγά. Εδώ εμείς κουραστήκαμε που ήρθαμε. Thank you. Βοηθήσαμε και τον κυριούλη. Λοιπόν, πάμε! Πάμε λίγο παιδιά πιο πάνω να σας δείξω τη θέα. Την απίστευτη θέα που έχει από εδώ ψηλά. Κοιτάξτε το καταράχτη! Είναι φοβερά! Πάμε τώρα κάτω να βουτήξουμε. Θα βουτήξουμε? Θα βουτήξουμε λέω. Άιντε πάμε. Ψεφοκριό. Ζεστό είναι. Φοβερά παιδιά, απλά σε τραβάει μέσα το νερό. Δεν είναι σαν τη θάλασσα, εδώ πέρα σε τραβάει μέσα. Θέλει προσοχή. Παιδιά, δυστυχώς δεν υπάρχουν 10 μέτρα εδώ πέρα, δεν έχει κάπου να ανέβεις. Βούτυξα όμως από τα 3. Οπότε, εντάξει, δεν θα το πάρω ότι ολοκληρώθηκε. Το μισό. Το μισό. Εντάξει. Αλλά δεν φταίω εγώ. Αλλά ποιο ήταν αυτό? Ποιο? Ήσουν Τολμηρό. Όχι. Σε αυτά τα πράγματα ήσουν σοβαρός. Γιατί κάποιοι μπορεί να πιεστούν, να πάνε κάπου ψηλά που δεν πρέπει και να πέσουν να χτυπήσουν. Δεν χρειάζεται. Δηλαδή δεν σημαίνει επειδή το είπαμε σον και καλά πρέπει να γίνει. Άμα δεν υπάρχει ασφάλεια δεν το κάνουμε εννοείται. Δεν θα χτυπήσουμε κιόλας. Παιδιά, ήρθαμε και εδώ. Την είδαμε και αυτή την βάθρα του Φωνιά. Φοβερή βάθρα. Ωραία, πολύ μ' άρεσε. Πάρα πολύ μου άρεσε. Θέλει προσοχή όμως. Εντάξει, δεν είναι επεξεγέλαση, γλιστράνε τα βράχια. Θέλει παπούτσια. Και για πιο πάνω θέλει οργάνωση. Το αλκοφρένο το παίρνεις και πας να ξαπλώσεις. Το πήρες. Πήρες το Γιώργο πάνω στην πλάτη 15 κιλά. Περπάτησες όλο αυτό και βουτούσες. Και πηδούσα από πάνω. Σε λέει φίλε, έτσι είσαι. Αχιστής. Φίλε, είσαι χαζός. Και ήρθε η στιγμή να φύγουμε από τις βάθρες.